Στο σημερινό βίντεο θα παραμείνουμε στην ανάλυση του τρόπου που διδάσκονται την ιστορία κάποιοι από τους γειτονές μας. Και ενώ ήδη έχουμε αναφέρει τις γειτονικές μας χώρες, υπάρχει μια περίπτωση που οι περισσότεροι από εμάς, μεταξύ των οποίων και εγώ ο ίδιος, δεν είχαμε σκεφτεί. Οι δικές σας όμως προτάσεις στα σχόλια έδωσαν και πάλι την κατεύθυνση. Σήμερα λοιπόν θα ασχοληθούμε με τα σχολικά βιβλία που διδάσκονται οι μαθητές στην κατεχόμενη Κύπρο. Κάπου εδώ πρέπει να πω πως θεωρούσα ότι σε γενικές γραμμές τα βιβλία αυτά θα ήταν όμοια με εκείνα της Τουρκίας και έψαχνα να βρω τυχόν μικρές διαφορές σε περιγραφές που έχουν να κάνουν με την ιστορία του νησιού. Η πραγματικότητα όμως είναι πολύ διαφορετική. Τα βιβλία στα κατεχόμενα ανταγωνίζονται επάξια και σε πολλές περιπτώσεις κερδίζουν μάλιστα την Τουρκία σε εθνικιστικό λόγο και ακραίες περιγραφές. Χωρίς παραπάνω καθυστέρηση, πάμε να μπούμε στο θέμα. Θα ξεκινήσουμε με το βιβλίο με τον απλό τίτλο «Η Ιστορία της Κύπρου» που διδάσκεται στο Λύκειο. Από τις πρώτες σελίδες του βιβλίου, ο συγγραφέας αναφέρει ότι η Κύπρος γεωγραφικά και γεωλογικά είναι μια προέκταση της Ανατολίας και δίνει έμφαση στη σημασία της Κύπρου για την Τουρκία. Λίγο πιο κάτω, στη σελίδα 7, αναφέρει πως οι πρόγονοί μας κατέκτησαν την Κύπρο το 1571 με κόστος τη ζωή 80.000 μαρτύρων. Οι Τούρκοι είχαν τον έλεγχο της Κύπρου μέχρι το 1878 για 3 αιώνες και συμπεριφέρονταν στους ντόπιους πληθυσμούς με πολύ καλό τρόπο. Έφεραν ελευθερία και δικαιοσύνη στο νησί. Οι Τούρκοι ανέπτυξαν στην Κύπρο και κατασκεύασαν τόσα πολλά μνημεία τα οποία προσέδωσαν στην Κύπρο τον τουρκικό χαρακτήρα. Εν ολίγης, κάποιος μπορεί να υποστηρίξει ότι η Κύπρος είναι ιστορικά, γεωγραφικά, στρατηγικά και οικονομικά συνδεδεμένη με την Ανατολία και αποτελεί μέρος της Μικράς Ασίας. Και αφού παρουσιάστηκε η σχέση της Τουρκίας με την Κύπρο, στη συνέχεια το βιβλίο εξετάζει και τη σχέση που έχει η Ελλάδα μαζί της. Αναφέρει: οι Έλληνες ουδέποτε διοίκησαν την Κύπρο. Το γεγονός ότι δημιούργησαν στην αρχαιότητα κάποιες αποικίες εκεί για οικονομικούς λόγους δεν έχει σε τίποτε να κάνει με τη σημερινή κατάσταση. Οι Έλληνες οι οποίοι υπάρχουν σήμερα στην Κύπρο, στην πραγματικότητα δεν είναι Έλληνες. Όπως αποδέχονται πολλοί ξένοι ιστορικοί, είναι απομεινάρια κατάλοιπα των διαφορετικών εθνών που κατέλαβαν την Κύπρο διαμέσου της ιστορίας. Ενώ υπερθεματίζοντας λίγο πιο κάτω, μας λέει ότι η Κύπρος απέχει 600 μίλια από την Ελλάδα και δεν έχει ούτε γεωγραφική ούτε στρατηγική σημασία για την Ελλάδα. Όμως όπως είναι ευρέως γνωστό, η Ελλάδα μέσα στο γενικότερο παραλήρημά της για τη μεγάλη ιδέα από το 1878 προσπαθεί να επιβάλλει την παρουσία της στο νησί. Στις επόμενες σελίδες, αφού δίνει επιπλέον επιχειρήματα για τη σημασία που έχει για την Τουρκία το νησί, προσπαθεί επίσης να δώσει ένα επιχείρημα στο γιατί, εφόσον είναι έτσι, οι Κύπροι μιλούν ελληνικά. Η απάντηση που δίνει είναι η εξής: η επιβολή από την Βυζαντινή Αυτοκρατορία τον 6ο αιώνα της ελληνικής ως επίσημης γλώσσας είχε σαν στόχο την ενοποίηση του μεικτού κυπριακού πληθυσμού υπό μια κοινή γλώσσα και θρησκεία. Έτσι, ο μεικτός της πληθυσμός, που τίποτα δεν έχει να κάνει με την ελληνικότητα, έφτασε στο σημείο να θεωρεί τον εαυτό του Έλληνα. Λίγο παρακάτω μας παρουσιάζει την Κύπρο στα χρόνια της Οθωμανικής διοίκησης. Όπως μας λέει, το νησί ήταν έδαφος δικαιοσύνης και ελευθερίας. Η Ορθόδοξη Εκκλησία της Κύπρου όμως εκμεταλλεύτηκε αυτή την ανοχή και προδίδοντας τα προνόμια που της είχαν παραχωρηθεί, επαναστάτησε ενάντια στην τουρκική διοίκηση. Γι' αυτό το λόγο σκοτώθηκαν ο Αρχιεπίσκοπος και άλλοι επίσκοποι το 1821. Στη συνέχεια προχωράει στα έτη της Βρετανικής κυριαρχίας στην Κύπρο. Όπως γράφει χαρακτηριστικά στις σελίδες 91 και 92, όταν η Οθωμανική διοίκηση αντικαταστάθηκε από τη Βρετανική, οι Ελληνοκύπροι ξεκίνησαν εκστρατεία ένωσης με την Ελλάδα. Η τρομοκρατική οργάνωση ΕΟΚΑ επετέθη το 1955 κατά των Ελλήνων που δεν επιθυμούσαν την ένωση, των Βρετανών και των Τούρκων. Αυτό οδήγησε σε διακοινοτική σύραξη, ενώ στη σελίδα 105 λέει πως όταν εγκαθιδρύθηκε η Κυπριακή Δημοκρατία το 1960, οι Έλληνες ετοίμασαν ένα σχέδιο γενοκτονίας με σκοπό να εξαφανίσουν τον τουρκικό πληθυσμό για να εξασφαλίσουν την ένωση. Στο τέλος του 1963, οι Έλληνες για αυτό το σκοπό, δηλαδή για την ένωση, επιτέθηκαν στους Τούρκους και έδωσαν παραδείγματα μοναδικής βαρβαρότητας. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο σημείο της εισβολής, η οποία περιγράφεται ως εξής: καθώς οι Έλληνες προσπάθησαν να πραγματοποιήσουν την ένωση το 1974, η Τουρκία επενέβη για να τη ματαιώσει. Όταν άρχισαν οι τουρκικές επιχειρήσεις και ο στρατός απελευθέρωνε τα χωριά, οι Έλληνες παρουσίασαν το μένος τους απέναντι στα ανυπεράσπιστα τουρκικά χωριά που δεν είχαν ακόμη ελευθερωθεί, ενώ πιο κάτω ο συγγραφέας περιγράφει τη νίκη του τουρκικού στρατού ως εξής: όπως και παλιότερα, οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις νίκησαν τον ελληνικό ιμπεριαλισμό στην τουρκική Κύπρο.
Εδώ πρέπει να αναφέρω ότι βρήκα και κάποια βιβλία παλαιότερων εκδόσεων, συγκεκριμένα με έτος έγκρισης το 1978, στα οποία τα ίδια γεγονότα περιγράφονται με πρωτοφανούς σκληρότητας χαρακτηρισμούς και εξωφρενικές λεπτομέρειες. Αποφάσισα όμως να μην τα αναφέρω στο βίντεο για δύο λόγους. Πρώτα, γιατί δεν διδάσκονται έτσι πλέον, έχουν αντικατασταθεί από πολλές επόμενες εκδόσεις, και δεύτερον, γιατί ήταν βιβλία που γράφτηκαν σχεδόν αμέσως μετά τον πόλεμο και ίσως γι' αυτό το λόγο να μπορούμε να δείξουμε μια κατανόηση στην περισσότερο επιθετική ρητορική. Σε βιβλία προηγούμενων τάξεων τώρα ακολουθείται το ίδιο μοτίβο με λίγο πιο μετριοπαθή, θα λέγαμε, ρητορική. Συγκεκριμένα στο κεφάλαιο με τίτλο «Η ιστορία της τουρκοκυπριακής διαμάχης», σε βιβλίο της αντίστοιχης πρώτης γυμνασίου παρουσιάζονται τα ίδια γεγονότα και το κεφάλαιο κλείνει ως εξής. Για τον κάθε Έλληνα που πέθανε για την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα, πέθανε και ένας Τούρκος για να την αποτρέψει. Όπως βλέπουμε, ο τρόπος αφήγησης της ιστορίας της Κύπρου δεν έχει καμία σχέση με τον τρόπο που τη γνωρίζουμε εμείς και που είναι, τουλάχιστον στο αρχαίο και μεσαιωνικό της κομμάτι, ιστορικά δεδομένο διεθνώς. Σε ένα επόμενο βίντεο σκοπεύω να κάνουμε μια συγκριτική εξέταση των ελληνοκυπριακών και των τουρκοκυπριακών βιβλίων για να δούμε πώς περιγράφει κάθε πλευρά τα ίδια γεγονότα. Όπως και να έχει, μπορούμε σίγουρα να καταλάβουμε για την ώρα ότι η διδασκαλία της ιστορίας στα κατεχόμενα χρειάζεται μια τουλάχιστον σοβαρή επανεξέταση.